Γεια σας από το Unpack My Review. Και μετά την όλη από Unpack, τι έχουμε εδώ? Έχουμε ένα WowStick 1F Plus 69 σε 1. Και γιατί ήρθα στα χέρια μου? Είχαμε δει το 1P19 Plus, το Xiaomi. Γιατί έφτασα στα χέρια μου αυτό? Γιατί ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Και θα καταλάβετε με ένα απόσπασμα από το βιντεάκι που θα περάσει. Μία παρένθεση, υπάρχουν, αν πατήσετε WowStick, το συγκεκριμένο έχει έρθει από Banggood και link παρεπιπτόντως σας έχω στην περιγραφή, θα δείτε περίπου 6, 7, 8 μοντέλα. Ένα ETA, ένα FS, ένα F, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Κοιτάξτε, το έχουμε πει πολλές φορές στο κανάλι, πολύ καλά τις προδιαγραφές και το τι δίνουν. Οι διαφορές είναι μικρές, δηλαδή κάποιο μπορεί να έχει αντί για 120, 0,12 μάλλον 0,15 νιουτόμετρα ή 0,2 νιουτόμετρα. Άλλα έχουν ενσωματωμένη μπαταρία, άλλα έχουν κάποιο φακουδάκι εδώ πέρα κάτω να φωτίζουν όταν εμείς βιδώνουμε ή ξεβιδώνουμε. Κοιτάξτε και αγοράστε, προτιμήστε αυτό που θα σας κάνει τη δουλειά σας. Και μην πληρώνετε παραπάνω χρήματα εάν δεν το χρειάζεστε. Καταλάβατε τώρα? Γι' αυτό λοιπόν ήρθε στα χέρια μου. Βέβαια δεν ήρθε σαν δεύτερο. Είδε ένας φίλος το 1P, το ερωτεύτηκε και χτίσανε μια πάρα πολύ ωραία σχέση. Οπότε δεν μπόρεσα να του το στερήσω. Και έτσι λοιπόν έπρεπε να έρθει πάλι κάτι στα χέρια μου. Δεν θα ήθελα να φέρω κάτι ίδιο, δεν θα ήθελα να δείξω κάτι ίδιο. Οπότε έφτασε στα χέρια μου αυτό εδώ. Και πριν ξεκινήσουμε να ανοίξουμε το WowStick, και επειδή γνωρίζω ότι είστε πολλοί εκεί έξω που θα το δείτε το βίντεο και εσκεμμένα διάλεξα την αρχή αυτού του βίντεο να σας ζαλίσω με δύο λόγια, θα ήθελα να σας πω πως από σήμερα δημιουργείται μία λίστα η οποία θα ονομαστεί οι κοινωνικές μου ανησυχίες ίσως. Θα το δω. Μπορεί να είναι και κάπως αλλιώς. Πάντως κάτι τέτοιο θέλω να δείξω. Και από πού ορμόμενος? Έχω κάνει κάποια βίντεο τα οποία έχουν να κάνουν με κάποιες κοινωνικές ευαισθησίες που μου βγαίνουν από κάποια μηνύματα που περνάνε από τις τηλεοράσεις μας, από το ίντερνετ μας, από το ραδιόφωνο και τον τρόπο που μπορούμε εμείς έστω και λίγο να τα αντιμετωπίσουμε ή να βοηθήσουμε, εάν θέλετε, με τον τρόπο μας, με τον μικρό καθημερινό μας τρόπο, στο να κάνουμε καλό ή καλύτερο στην κοινωνία μας, στη γη μας, στον πλανήτη αυτό που ζούμε. Θα μου πείτε τι σχέση έχει το ένα με το άλλο. Το συγκεκριμένο το βίντεο, όπως σας είπα, ξέρω ότι επειδή έχει πάρα πολλούς ενδιαφερόμενους, θα μπορούσα να πω αυτά τα δύο λόγια. Και όχι ότι το WowStick έχει κάποια κοινωνική ανησυχία, ούτε βοηθάει κάτι, ούτε θα το πάω στο ότι έχει την μπαταρία τη λιθίου και δεν χρειάζεται να παίρνουμε, να αλλάζουμε και να πετάμε μπαταρίες και να τις ανακυκλώνουμε. Όχι, δεν είναι κάτι τέτοιο. Έχω ξεκινήσει λοιπόν εδώ και πολύ λίγο χρονικό διάστημα με τα λίγα ελληνικά και τα ακόμη λιγότερα αγγλικά που γνωρίζω να υποτιτλίζω τα βίντεο. Και τα υποτιτλίζω όχι μόνο στα αγγλικά που ο λόγος είναι εύλογος, για να το βλέπουν και να μπορούν να καταλάβουν τα πράγματα τα οποία λέω οι φίλοι του καναλιού που βρίσκονται εκτός Ελλάδος και εδώ δεν γνωρίζουμε εμείς καλά τη γλώσσα μας, πόσο μάλλον αυτοί, άρα για να βοηθήσω αυτούς τους ανθρώπους να μπορούν να παρακολουθήσουν αυτά τα πράγματα που σε άλλους μπορεί να φαίνονται ενδιαφέροντα και σε άλλους γελία. Και ο δεύτερος λόγος και αυτό που άπτεται στις κοινωνικές ανησυχίες
και γενικότερα στις ευαισθησίες τις οποίες έχουμε. Εφόσον λοιπόν ξεκίνησα να γράφω και είπα να γράψω, να σπάσω ακόμα ένα πληκτρολόγιο το οποίο το άλλαξα πριν από λίγο καιρό και νομίζω ότι έφτιαξα ένα καλό tutorial και link θα σας έχω κάπου εδώ πέρα πάνω. Άρα λοιπόν εφόσον αποφάσισα να χαλάσω ακόμα ένα πληκτρολόγιο για να το ξαναλλάξω, είπα να το κάνω μία και καλή. Οπότε θέλω να υποτιτλήσω τα βίντεό μου μαζί με τα αγγλικά και στα ελληνικά. Ο πρώτος λόγος που μπήκα στη διαδικασία να γράψω στα ελληνικά και να υπάρχουν ελληνικοί υπότιτλοι στα βίντεό μου είναι βασικός ένας και ακόμα ένας που μου έρχεται τώρα και θα το πω στην πορεία. Ο πρώτος λοιπόν λόγος είναι για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν προβλήματα ακοής. Πραγματικά θα έπρεπε όλα τα βίντεο σε όλον τον κόσμο να μπορούν να έχουν τη δυνατότητα αυτοί οι άνθρωποι να μπορέσουν να τα παρακολουθήσουν. Σκεφτείτε λίγο να συνέβαινε ένα τέτοιο πράγμα, χτυπάω ξύλο σε κάποιον από εμάς. Πόσο άσχημο θα ήταν. Η ακοή είναι ο μισός κόσμος. Τα βίντεο μου μπορεί να είναι άχρηστα ή μπορεί να μην έχουν τίποτα χρήσιμο για έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να τα παρακολουθήσει. Για κάποιον άνθρωπο ο οποίος έχει προβλήματα ακοής ή κόφωση. Ίσως να είναι όμως μια αρχή να ευαισθητοποιηθούν κάποιοι άλλοι άνθρωποι και που είναι πολύ πιο καταξιωμένοι, που κάνουν πολύ πιο χρήσιμα πράγματα από μένα και να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι με τα προβλήματα ακοής να τα παρακολουθήσουν. Και επειδή το σοβάρεψα πολύ, να πω και τον δεύτερο λόγο. Ο δεύτερος λόγος λοιπόν είναι ότι πολλοί από εμάς και όσοι έχουν συντρόφους, παιδιά και θέλουν να δουν ένα βίντεο το βράδυ, ειδικά που εκεί πέφτουν οι τόνοι και οι παλμοί και χαλαρώνουμε και λέμε για να δούμε τι θα ακούσουμε πάλι από αυτόν τον Unpackman και θέλουν να δυναμώσουν τη φωνή για να ακούσουν κάτι το οποίο δεν ακούστηκε ή να παρακολουθήσουν και να το χαρούν και από την άλλη δεν θέλουν να βάλουν ακουστικά γιατί δεν θέλουν να απομονωθούν από τον γύρο χώρο, ενδεχομένως να υπάρχει ένα παιδί στο σπίτι και να είναι μωρό και να θέλουν να ακούσουν. Εδώ θα μπορεί να γίνει χρήση των ελληνικών υπότιτλων. Θα μπορείτε να βάλετε το βίντεο, πάρα πολύ ωραία, να κόψετε τελείως τον ήχο, να μην ενοχλείτε κανέναν και να διαβάσετε τα καλά ή τα άσχημα πράγματα που λέω. Και να το ανοίξουμε μαζί, να δούμε τι έχει μέσα. Ωραιότατα. Τι έχει εδώ, κάτι έχει εδώ πέρα μέσα, θα το δούμε. Λοιπόν, 69 in one, easy and enjoyable, μου λέει εδώ πέρα κάτω. Για να δούμε εδώ, πάρα πολύ ωραία. Αγγλικά, παιδιά, ναι. Αγγλικά, γερμανικά, ιαπωνέζικα και κινέζικα. Να το αφήσουμε αυτό στην άκρη. Εδώ μια καρτούλα η οποία είναι όλη στα κινέζικα. Μακάρι να ήξερα τι θέλει να μας πει. Και ας τα ανοίξουμε και να τα δούμε ένα-ένα. Έλα, καλό μου βγες. Ωραιότατα. Ένα μακρόστενο λεπτό κουτάκι που μου λέει screw pad, I'm wow pad και να το ανοίξουμε. Παιδιά, δεν το έχω ανοίξει. Εδώ μαζί σας το ανοίγω πρώτη φορά. Και τι βλέπουμε μέσα. Ας αφήσουμε αυτό στην άκρη. Ένα ωραίο χορταστικό μαγνητικό pad. Το οποίο λέω χορταστικό γιατί το είχαμε δείξει και link θα σας έχω κάπου εδώ πέρα στην περιγραφή. Αυτό δεν το έδωσα γιατί μου έχει φανεί χρήσιμο πολλές φορές. Πλέον δεν χάνω τις βίδες μου. Αυτό είναι το μικρό του αδερφάκι που έρχεται ξεχωριστά με πάρα πολύ μικρό κόστος. Να αφήσουμε λοιπόν αυτό εδώ, να αφήσουμε και αυτό εδώ και τη ζελάτινα και να προχωρήσουμε σε ένα-ένα. Ας ανοίξουμε αυτό εδώ το μεγάλο. Όχι, δεν ανοίγει από εδώ.
Το είχε προφανώς για να το τραβήξουμε, να το βγάλουμε το κουτί. Μάλιστα. Και σίλικα τζέλ μέσα. Πάντα περιποιημένες συσκευασίες της Xiaomi. Και εδώ έχουμε μια πολύ ωραία θήκη μαγνητική, πάρα πολύ όμορφη, για να μπορέσουμε να βολέψουμε το κατσαβίδι μας μαζί με ένα set bits και να το πάρουμε μαζί μας για να πάμε να κάνουμε μια δουλειά. Να το αφήσουμε λοιπόν και αυτό εδώ στην άκρη. Να ανοίξουμε και αυτό εδώ. Τι μου λέει εδώ? Μας λέει προσοχή, να μείνει μακριά από παιδιά. Μας λέει ότι είναι κουτί εργαλείων και ας το ανοίξουμε να το δούμε. Ένα καλωδιάκι για να το φορτίζουμε. Μία βασική διαφορά σε σχέση με το 1P είναι ότι αυτό εδώ είναι επαναφορτιζόμενο με μπαταρία λιθίου. Άρα μας έχει μέσα το καλώδιό του. Μας έχει μία βεντούζα, ναι, οκ, για να βγάλουμε κάτι, να ξεκολλήσουμε κάτι, κάποια οθόνη από κάποιο κινητό όταν θέλουμε να αφαιρέσουμε. Μάλιστα. Εδώ μας έχει έναν μαγνητιστή απομαγνητιστή για τα bits μας. Αν θέλουμε να μαγνητίσουμε κάποιο που έχει απομαγνητιστή ή να το μαγνητίσουμε. Εδώ μας έχει ένα πολύ ωραίο μικρό φιαλίδιο με κάποιες βιδούλες μέσα, μικρές, οκ. Και μία όμορφη πένα για να παίξουμε κιθάρα. Όχι. Είναι πένες που χρησιμοποιούνται ως εξολκής για να βγάλουμε κάποια πλαστικά μέρη χωρίς να το τραυματίσουμε. Μάλιστα. Γι' αυτό μας έλεγε μακριά ο παιδιά. Έχει τις βίδες μέσα, μπορεί να τις φάνε. Οπότε, σωστό. Να το αφήσουμε λοιπόν και αυτό εδώ στην άκρη και να συνεχίσουμε. Πάμε και σε αυτό εδώ, βαρύ. I am WowBase. Μάλιστα. Γλωσσοπλάστες οι φίλοι μας οι Κινέζοι. Είναι μια wow βάση και είναι η βάση, μια πάρα πολύ όμορφη βάση από αλουμίνιο. Πάρα πολύ όμορφη, παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ. Η οποία έχει και το σηματάκι του wow stick εδώ πέρα πάνω, για να μπορέσουμε να ακουμπήσουμε το κατσαβίδι μας. Και να συνεχίσουμε. Μάλιστα. I am Bits Group with X1. Πάμε να ανοίξουμε και το πρώτο group των bits. Να δούμε τι μας έχει μέσα. Πολύ ωραία. Να το αφήσουμε στην άκρη. Στην άκρη είπαμε. Δεν θέλει. Μέσα θα πάει. Να ανοίξουμε και τα άλλα δύο group. Και να αφήσουμε για το τέλος το κατσαβίδι. Τον bits. Παιδιά, έχει άπειρα bits μέσα για οποιαδήποτε εργασία. Μικρή θελήσουμε. Μπορούμε να λύσουμε τα πάντα, πραγματικά τα πάντα. Αστεράκια, μικρά, μεγάλα. Έτσι αυτά τα όμορφα τα κατσαβιδάκια που έχουν το σήμα της Mercedes πάνω. Δεν κάνω διαφήμιση. Πάει και το 2. Πάμε λοιπόν και στο 3. Και εδώ πάλι τετράγωνα, τρίγωνα, με διάκαινο, σταυρούς, ό,τι μπορούμε να φανταστούμε. Και μάλιστα εδώ στο κάτω μέρος, δεν ξέρω αν τα βλέπετε, έχει και κάποια με μακριές μύτες. Που οι μύτες τους είναι πιο μακριές. Να πάει και αυτό μέσα. Εδώ μας έχει ακόμα ένα χαρτάκι μέσα, λογικά είναι ένα manual, αλλά εδώ θέλω να δω, έχω την απορία αν είναι στα κινέζικα κι άλλο έχει. Ή στα αγγλικά, manual μας λέει πάνω στα αγγλικά, εδώ μας έχει κινέζικα, ναι, και εδώ είναι στα αγγλικά. Οκ. Να το αφήσουμε και αυτό εδώ, και αυτό εδώ, και ήρθε η ώρα να δούμε ξανά
το WowStick. Και να πούμε και τις διαφορές σε σχέση με το 1P. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα το χρώμα έχει αλλάξει και είναι, εδώ προφανώς έχει κάποια πούδρα για να το προστατεύσει. Η σκόνη είναι made in China. Okay. Ότι είχε την πήρα το χέρι μου. Λοιπόν, εδώ πάνω μας γράφει, δεν ξέρω αν το βλέπετε, WowStick με ένα σταυρουδάκι και δίπλα με πολύ μικρά γραμματάκια Perfection Screwdriver Dual Power Mix. Λοιπόν, να το βάλουμε και στη βάση του να το δούμε. Πολύ όμορφο. Ωραιότατο. Και οι διαφορές μας. Εδώ έχουμε μία θύρα USB. Έχουμε μία θύρα USB για να μπορούμε να φορτίζουμε την επαναφορτιζόμενη μπαταρία και να το χρησιμοποιήσουμε ξανά και ξανά χωρίς να αγοράζουμε μπαταρίες. Αυτή είναι μία διαφορά. Η φόρτιση γίνεται σε περίπου 40 λεπτά από το 0. Η διάρκεια του είναι όσο το 1P είναι περίπου 8 ώρες συνεχόμενης δουλειάς. Εδώ βέβαια η μπαταρία είναι 3,7 βολτ, ενώ στο 1P οι δύο μπαταρίες ΑΑΑ ήταν 3 βολτ. Αυτό μας δίνει άρα τη δυνατότητα να έχουμε λίγο περισσότερη δύναμη όσον αφορά την αντίσταση εδώ. Εδώ η αντίσταση ή η δύναμη στρέψης, περιστροφής είναι πλέον στα 0,15 νιουτόμετρα ή 150 περίπου γραμμάρια, ενώ στο 1P, όπου γι' αυτό link θα σας έχω κάπου εδώ πέρα πάνω, που είδαμε το απόσπασμα του βίντεο στην αρχή για να δικαιολογήσω τον εχθρό του καλού που είναι το καλύτερο. Λοιπόν, okay. Η ροπή λοιπόν στρέψης εδώ μας είναι περίπου 150 γραμμάρια, ενώ στο 1P η ροπή στρέψης του ήταν περίπου στα 0,12 νιουτόμετρα. Από την άλλη είναι και αυτό dual torque, όπως θέλει να μας το λέει η Xiaomi, δηλαδή έχει την δύναμη να ξεβιδώσει μια βιδούλα αυτή που δίνει ηλεκτρικά, αλλά μπορούμε με μηχανική δύναμη να έχουμε μια στρέψη σε κάποια βίδα η οποία έχει κολλήσει και δεν επαρκεί η δύναμη να ξεβιδώσει. Μπορούμε να την στρέψουμε και η δύναμη η οποία μπορούμε να ασκήσουμε μέσω του κατσαβιδιού είναι στα 3 κιλά. Η επόμενη διαφορά η οποία έχει είναι τα 3 λεντάκια που έχει στο κάτω μέρος. Τα οποία είναι αρκετά δυνατά, αρκετά φωτεινά και όπως και να έχει, αν υπάρχουν, καλά είναι γιατί φέγγουν και βοηθάνε να έχουμε μια καλύτερη οπτική πρόσβαση στο αντικείμενο, στη βίδα την οποία θέλουμε να ξεβιδώσουμε. Ας πάμε λοιπόν και λίγο στα τετριμμένα μας. Οι διαφορές δεν είναι πολλές, απλά εδώ είναι πάρα πολλά τα πράγματα τα οποία μας δίνει μαζί στο πακέτο. Η τιμή δεν είναι τραγικά ακριβή αυτή τη στιγμή, παίζει πολύ καλή τιμή και link θα σας έχω στην περιγραφή για όλα αυτά τα πράγματα ασφαλώς. Και αφιερωμένο στον φίλο του καναλιού τον Κώστα που τον τρελαίνει. Τα τετριμμένα μας λοιπόν, Κώστα. Λοιπόν, 1,6 η συνολική του διάμετρος. Νομίζω ότι είναι και ένα χιλιοστό πιο λεπτό σε σχέση με το προηγούμενο. Αν δεν κάνω λάθος, δεν το θυμάμαι. Νομίζω, έχω την εντύπωση. Λοιπόν, και ας δούμε λίγο και το βάρος του. Και το βάρος του είναι στα 55 γραμμάρια. Και εδώ πάλι νομίζω ότι είναι περίπου στα 20 γραμμάρια ελαφρύτερο σε σχέση με το 1P. Το οποίο το βαραίνουν αρκετά οι μπαταρίες, έχω να πω. Είναι 20 γραμμάρια, είναι 20 γραμμάρια. Είναι με πολύ μεγάλο ποσοστό προς τα κάτω στο βάρος. Η βάση δε, και απλά δεν θα την μετρήσω, απλά θέλω να τη ζυγίσω για να τη δείτε, γιατί μόνο με την αφή καταλαβαίνεις το πόσο καλό είναι ένα προϊόν. Θα προσπαθήσω να στο μεταφέρω οπτικά δείχνοντας το βάρος της. Είναι στα 97 γραμμάρια. Είναι κοντά
100 γραμμάρια. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ στιβαρή. Και έτσι λοιπόν, όπως σχεδόν είχαμε κλείσει και το προηγούμενο, θα πάρω αυτή την πολύ ωραία θήκη, θα τοποθετήσω μέσα το wow stick μου, θα πάρω και το set των εργαλείων των οποίων θέλω για να κάνω τη δουλειά μου, θα το ρίξω έτσι μέσα στο τσαντάκι μου, με ένα συνολικό βάρος στα 220 γραμμάρια και θα πάω να κάνω τη δουλειά, την εξυπηρέτηση που θέλω. Αυτό ήταν λοιπόν το προϊόν μας για σήμερα. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, κάντε ένα share, αφήστε μου τα comments σας στην περιγραφή, πατήστε το καμπανάκι της ειδοποίησης γιατί έρχονται πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα να δούμε. Θα τα πούμε πολύ σύντομα. Γεια σας.